të vazhdojmë të mësimin tonë që për ndarjen e ungjillit të vjetër, më falni, të dhjatës të vjetër nga dhjata e re. Είχαμε μιλήσει για το ναό, συγγνώμη, είχαμε μιλήσει ότι η Παλιά Διαθήκη είχε τρεις νόμους. Ήσιμ θέν σε διάτα βιέτρο και είστε τρέ λίγε. Τον υγιεινό νόμο που είχε σχέση με τα φαγητά. Λίγε είναι σεντετσόρ και είστε τε μπέντε με ουσίμετ. Τον τελετουργικό νόμο που είχε σχέση με τις θυσίες στην ιεροσύνη. Φουνξιονίμετ το διάτα στο βιέτρο και είστε τε μπέντε με φλιήμετ. Γενικά τον τρόπο λατρείας. Προγεσίσ να μενούρεν αδουρίμετ. Και τον ηθικό νόμο που έχει σχέση με τις εντολές. Τι πρέπει να κάνουμε. Δε λίγιετ μοράλε και καν τε μπέν με ούρδρατ, με ούρδρίμετ. Είχαμε πει ότι από το νόμο τον υγιεινό δεν κρατάμε τίποτα. Ήσιμ θέν σε νγα λίγιετ που πούν τε ουχτσίμεβε, νου το τμπάει μας γε. Κρατάμε μόνο το πνικτό και το αίμα και τα ειδωλόθητα. Μπαίνουν βέτον πορ μίσρατ σε γκόρ καύσα, δε μου θέμε στα μίσιν ατύρε, δε μίσρατ σε καν τζάκουν μπρέντα, τε μου σε χάμ, δε ουχτσίμε σε κουστόχεν ήδη βέτ, νουκ δω τι χάμ. Τώρα είμαστε στον τελετουργικό νόμο και έχουμε πει ότι εμείς δεν έχουμε ιερεί στην Καινή Διαθήκη. Αν είμαι με λίγιν σε σύ φουνξιονών κρυστερήμι. Χάμ σε νουκ κα πρυφτερήν τανί. Ούτε ναό. Ας τέμπου. Γιατί ναός είναι το σώμα μας. Σε τέμπου είναι στρουπίον. Κάνω μια μικρή ανασκόπηση γιατί θέλω καλά να καταλάβουμε όλη τη σειρά των πραγμάτων. Δεν το σκανόιμ πακ, σε ψεντούαμ το γιθ το κουπτόιμ, γιθ ράλβεν τζέραβετ. Όταν αμάρτησε ο Αδάμ και η Εύα, που με κατώ Αδάμ η Εύα, ο Θεός τους έδιωξε από τον παράδεισο. Που ρεντία εν δότσι να παράισα. Και δεν είχαν πλέον επικοινωνία με το Θεό. Δε νουκ ίσιν με λίδια με προεντίν. Ο άνθρωπος όμως είχε ανάγκη να έχει επικοινωνία με το Θεό. Por njeriu kishte nevojë të kishte lidhje me Perëndin. Η γραφή μας λέει ότι οι αμαρτίες σας έβαλαν χωρίσματα. Shkrimi na thot se mëkatet tuaja kanë vënë ndarjen. Δηλαδή, από τη στιγμή που αμαρτάνει ο άνθρωπος, υπάρχει χώρισμα ανάμεσα στον άνθρωπο και τον Θεό. Do më thënë nga momenti që më katon njeriu, pa ndarje midis njeriu dhe Perëndis. Αυτό βέβαια το έλεγε στον προφήτη Ισαΐα. Και τα συγκρίστε θότ και προφέτη Ισαΐα. Από τη στιγμή που έφυγε ο Αδάμ από το Θεό, nga momenti që ο Αδάμ ου λαργούα nga Perëντία, για να πλησιάσει το Θεό ο άνθρωπος έπρεπε να κάνει μια θυσία. Σε νεριού τι αφρόχε Perëντής, δουέτε μπέντε një φλίιμ. Δηλαδή έκανε ένα θυσιαστήριο ο Αβραάμ και επικαλέστηκε το όνομα του Κυρίου. Με μαθαν Αβραάμ η μπέρε një φλίιμ, δε θύρι έμεν εζότητ. Έκανε θυσιαστήριο ο Νόε και επικαλέστηκε τον Κύριο. Μπέρε αλτάρι Νόε, δε θύρι έμεν εζότητ, πας πρεμπύτες. Και ευαρεστήθηκε ο Θεός στο θυσιαστήριο αυτό και του απάντησε. Δε περεντία ο κενάτς με αλτάριν και μπέρε, δε ο προγίτσι. Ο τρόπος δηλαδή πλέον επικοινωνίας του ανθρώπου με το Θεό ήταν μέσω μιας θυσίας. Pra mënyra se si të fliste njeriu me Perëndin ishte në përmjet altarit, në përmjet flimit. Η οποία θυσία έπρεπε και αυτή να είναι ακριβώς. Ku edhe ky flim duhet të ishte përkatës i sakt. Δεν έπρεπε δηλαδή να είναι όπως τη θυσία του Κάιν, αλλά όπως του Άβελ, με αίμα, αιματηρή θυσία. Nuk do të ishte i pra sikur flijimi që bëri Kaini, por sikur i Abelit, pra do të ishte flijimi me gjak. Mekri ton Avram, Isak ke Jakob, deri në Abrahamin, Isakun dhe Jakobin, τις θυσίες τις έκαναν οι άνθρωποι του Θεού σε ένα τόπο που θα τους έλεγε ο Θεός. Είμαι την μπαίνει νιέρεσετε πρεντής να ατεβέν και ουθώστε πρεντία που την μπαίνει. Παραδείγματος χάρη για να θυσιάσει τον Ισάκ πήγε στο όρος Μοριά, εκεί που είναι σήμερα χτισμένος ο ναός του Σολομώντα. Προσέμπουλ και το φλίγεται Ισάκουν, η θαζότη το σκόντε με μάλιν Μοριά, χατή που έρχεται στο τέμπουλ η Σολομώνη. Τώρα βέβαια δεν υπάρχει ναός Σολομώντα, εκεί υπάρχει ένα τέμενος. Tani nuk është tempulli i Salomonit, por është një temen atje.
Δηλαδή ο Θεός είχε πει ακόμα και τον τόπο που θα γινόταν η θυσία. Do më thënë e kishtë thënë përëndia për vendin se ku do të bëhen flijimi. Είχε πει επίσης και τα καθαρά ζώα με τα οποία έπρεπε να κάνουν θυσία. Gjithashtu kishtë thënë se cilat janë kafshët e pastra με të cilën do të bëhej flijimi. Γιατί βλέπουμε τον Νόε να θυσιάζει, λέει, από τα καθαρά ζώα. Και πse shohim Noen që bën të flijin nga kafshët e pastra që kishte. Στη συνέχεια, όλοι οι λαοί είχαν ναούς. Pastaj të gjithë popujt kishin tempuj. Ναός σημαίνει ο τόπος που είναι η παρουσία του Θεού. Τέμπουλ, do të thotë vendi ku është prania e Perëndis. Δηλαδή, στο ναό του Βάλ υπήρχε μέσα το άγαλμα του Βάλ. Do më thënë, τέμπουλ e Μπάλιτ, μπρέντα τι ishte busti i Μπάλιτ. Στο ναό της Αρτέμιδος ήταν μέσα το άγαλμα της θεάς Άρτεμις. Τεκ τέμπουλ η Αρτέμιτ, Διάνα η θέλει φσίπ, είστε μπούστη η Αρτέμιτ. Στο ναό που είπε ο Θεός, συγγνώμη, στο ναό που είπε ο Θεός να φτιάξουν οι Ισραηλίτες, τεκ τέμπουλ η και ουθά περαιντία τε μπέν οι Ισραηλίτες, τους είχε πει ότι εσείς δεν θα βάλετε μέσα κάποιο ομοίωμα ανθρώπου. Ju kishte thënë Zotit që nuk do të vendosë një shembëlltyr njeriu brenda në tempull. Ήταν ο μόνος ναός ο οποίος δεν είχε μέσα κάποιο άγαλμα, κάποια εικόνα. Ishte i vetmi tempull që nuk kishte as figura dhe as buste brenda. Γιατί είχε πει στο Μωυσή ότι δεν είδατε, λέει, κανένα πρόσωπο, δεν είδατε κάποιο πρόσωπο ώστε να το ζωγραφίσετε, να το φτιάξετε. Δεν είδατε κανένα, γιατί ο Θεός είναι πνεύμα. Η κύριε Θεέν Μωυσίου, σε ίνου κένει πάρα ας νιε φυτύρ, δε ας νιε και του μούν τα προσκρούνε σου τα πικτορώνει, σε ψεπρεντία ας φρύν. Πρατά νου δότ και ας σεμπολτύρα δε ας μπούστε μπρέντα. Και στην πρώτη εντολή που τους έδωσε είναι ότι δεν θα πει κάνεις ούτε είδωλο, ούτε ομοίωμα, όσα είναι στον ουρανό πάνω, όσα στη γη κάτω, όσα στη θάλασσα και όσα το κάτω της γης. Δε και είστε θέλει να το μπαίνει ας μια σεμπολτύρ, ας μια μπούς και το γέτην σι πασασάι και αν τα τύρε και αν νετσίλ, τα φιγρασιόνευε και αν νετσίλ, νε τόκ, νε δέτα από νε τόκ. Ούτε δηλαδή θα φτιάξεις ούτε θα προσκυνήσεις. Δε ας νουκ το μπαίνεις μπούστε τα τύλα, δε ας νουκ το τιαδωρός. Είχαμε πει επίσης ότι στην αρχή ο λαός Ισραήλ πλησίαζε το Θεό με τη σκηνή του μαρτυρίου. Ήσιμ θέν και να φιλίμ η αφρόχει πόπουλη πρεντής με αν τε τσάντρε εμπλέδειες. Και μετά ο Θεός είπε ότι θα προσκυνάτε στα Ιεροσόλυμα εκεί που έφτιαξε το ναό ο Σολομώντας. Δε παστά η πρεντία και στο θέν σε τότε αδωρώνει ατύ κουμπά τέμπουλη Σολομώνη, την Ιερουσαλέμ. Ο Θεός όμως δεν κατοικεί σε χειροποίητους ναούς. Ο Περεντία μην πάνε να τέμπουν τον Περμεντόρ. Το είπε ο Στέφανος πριν το λιθοβολήσουν. Και το έθα Στεφάνη προπάρασε τα βρίστη με γκουρ. Το είπε ο Παύλος στην Αθήνα εδώ στους Αθηναίους ότι ο Θεός δεν κατοικεί σε χειροποίητους ναούς. Εθά δε Απόστολοι πάλι και τον Αθήν σε Περεντία μην πάνε να τέμπουν τον Περμεντόρ. Και είπαμε ότι ναός τώρα είναι το σώμα του ανθρώπου. Δε θάμε σε τέμπουλοι έστ τρούπι νεριούτ. Όλο δηλαδή έχεις, όλα αυτά έχουν σχέση με το πώς θα πλησιάσει ο άνθρωπος το Θεό που έχει απομακρυνθεί από το Θεό. Τε γίθα πρακετό καν τε μπέιν σε σι τι αφρόχετ νεριού περεντής. Σι ντό τι αφρόχετ νεριού περεντής. Ο πρώτος ναός τώρα που φτιάχτηκε χάλασε επί Ναβουχοδονόσορα το 606 π.Χ. Η πάρη τέμπουλ και ο πρίσ να νεμποκατνεστάρι να τζάχτσιν δε τζάχτεν προ παρά Κρίστιτ. Τον ξανάφτιαξε μετά ο Έσδρας. Παστά ερυντερτώει Έσδρα. Και λίγα χρόνια πριν τον Ιησού Χριστό τον ανακαίνισε ο Ηρώδης και τον έκανε λίγο πιο μεγάλο. Δε πακ βίτε προ παρά Κρίστιτ ρικονστρεκτώει Ηρώδη δε μπέρει πακ μάλλον. Ο Ηρώδης του ξεκίνησε
19 π.Χ. Herodi nisi ta rikonstruktoi në 19 vjet përpara Krishtit. Και τελείωσε το 28 μετά Χριστό. Δεν μπορεί να νίστε το ίδιο πας Χριστή. Γι' αυτό όταν είπε ο Κυριός μας ότι χαλάσατε το ναό τούτο και σε τρεις μέρες άλλο να χειροποίητο θα οικοδομήσω. Προκέτε θα ζω ότι Ιησού Χριστή δε μαθαίνει σε πρίσσε νίκε τέμπου δε πορτρέ δίτω τα ριντερτόιον προσεργή. Είπαν σε 46 έτη οικοδομήθηκε και εσύ σε τρεις μέρες θα τον θα γύρεις άλλο. Dhe i than, u deshen 26 vjet që të ndërtojnë këtë tempu, dhe ti për 3 ditë të të ndërtojnë për sëri. Po, Kyrios mas omos milusë e gjatë të nao të somatos të. Por, Zoti fliste për tempullin e trupit të ti. Ora, eno ήταν στη γη ο Kyrios mas, ta një ndërsa ishte këtu në tokë, Zoti Jon, υποτάχθηκε στο νόμο για να εξαγοράσει τους υπονόμους. Ju nënshtrua ligjit në mënyrë që të fitoj ata që ishin nën ligjë. Γι' αυτό και από μικρό παιδί, όταν ήταν στο ναό του Σολομού, όταν τον έχασαν οι γονείς του, καταρσίω δε και κουρ ήρθε η βόγγελ, κουρ εχούμπεν φωμίωτε τι, πρέντρετε τι μου φάλε, τον βρήκαν μετά από τρεις μέρες στο ναό. Ετζέτεν παστρέ δίτε στο τέμπουλ. Του λένε, παιδί μου, πού ήσουν, εμείς λυπούμενοι σε ζητάμε. Δε θάν βίλει ιόν κουιέτην, το μορζίτορ ποτκρκόνιμ. Ο Κύριος μας τους είπε, δεν ξέρετε ότι πρέπει να είμαι στα του Πατρός μου. Por Zoti ju tha, a nuk e dini ju se unë du të jem me atin tim? Δηλαδή, μέσα στο ναό του Σολομώντα ήταν το μοναδικό μέρος στον κόσμο που κατοικούσε ο Θεός. Dhe me thënë, në brenda në tempullin e Solomonit, ishte i vetmi vend që banën të përëndia në te. Παρόλο που είπε ο Σολομώντας ότι ο Θεός δεν κατοικήσε χειροποίητους ναούς, εκεί πέρα πήγε ο Θεός και κατοίκησε για να μιλάει με ένα λαό, το λαό Ισραήλ και μόνο. Παρασύσε Σολομώνη θα σε περαιντία νουκ μπάνε με τέπου το Μπερμεντόρ, ορ φάτζε θα στούσε κατού πόπουλε το δακτοκόη περαιντίνε το φλάσμετε. Ο Κύριος μας τώρα αυτό το ναό τον αναγνώρισε και μετά από το θαύμα της Κανά, στο δεύτερο κεφάλαιο, στο κατά Ιωάννη, θα το δείτε αυτό, μπήκε μέσα και καθάρισε το ναό. Παβασίς, κατέ, νιώφτη βέτ ζωτή Ιων τέμπουλεν το μεθέν, δε ne δάσμεν, πας δάσμεν σε Κανάς, ne καπίτλο ne 2 τε κουντζίλισι πας Γιόνιτ, ο φωτ Ιεζου Κρίστη δε παστρώει τέμπουλεν. Αυτό είναι στο δεύτερο κεφάλαιο στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, Dhe këngjili gjonit në kapitullin e dit. Και να διαβάσετε από το 13. Μέχρι το 24, να το δούμε. Έστε κάπιτλοι δίτ τεκ ονγγίλη σι πας γιόνιτ, παραγράφη 13, δρέτε τεκ 24. Μου τα λετζώ η δίκου στιέτα κτέ. Μου τα λετζώ σιλίρ. Γιώ. Pra pashka ju devet ishte afër dhe Jezusi u ngjit në Jeruzalem. Dhe në tempull gjeti ata që fisnin qeje, dele e pëllumba dhe këmbyës monedhash duke ndenjur. Dhe si bere një kamxhik militari dhe bëjt të gjithë nga tempulli bashkë me qetë dhe delet dhe ua halakati parat këmbyësve të monedhave dhe ua përmbysit avolinat. Dhe shitësve të pëllumbave të tha, hiqni këto gjera që këtej mos e bëni shtëpinë ati tim shtëpi tregtijet. Kështë të di shepujt e ti, i kujtohej se ishte shkruar zeli i shtëpisatën në kapërpirë. Atëherë ju dentu përgjigjën dhe i thanë, që shenja të regonë se i bënë këtë të gjerën? Jezus ju përgjigjën dhe tha atyre, shkataroni këtë tempull dhe unë për 3 ditë do të ngrej për sëri. Atëherë ju dentu thanë, u deshën 26 vjetë që të ndërtohet këtë tempull dhe ti do të ngrejsh për 3 ditë, por a i fliste për tempullin e trupit të vetë. Por me pasa ishte ringjallur për së vdekurit, i shepujt e vetë kujtuan, se ai këtë ua kishte thënë dhe u besuan shkrimeve dhe fjaleve që kishte thënë Jezusi. Dhe kur që në Jeruzalem për festën e Pashkës, shumë vetë besuan në emrin e tij duke parë shenjat që bënte. Por Jezusit nuk i zinte besë atyre, sepse i njihte të gjithë. Μάλιστα. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι ο Κύριος μας, όταν ξεκίνησε να κηρύττει το Λόγο του Θεού, μετά το θαύμα της Κανά, και το σώχην, kur Zoti Jon vazhdoi të flasë fjalën e Perëndis pas dasmës në Kan,
Το πρώτο που έκανε όταν πήγε στα Ιεροσόλυμα ήταν να καθαρίσει το ναό. Të parën gjë që bëri kur shkoi në Jeruzalem ishte që pastroi tempullin. Εδώ ο Ιωάννης περιγράφει στο ξεκίνημα της υπηρεσίας του Ιησού Χριστού. Gjoni përshkruan fillimin e Jezu Krishtit në shërbesën e tij. Ο Μάρκος, ο Ματθαίος και ο Λουκάς μιλάνε για τη δεύτερη φορά που ο Κύριος καθάρισε το ναό λίγες μέρες πριν σταυρωθεί. Marku, Luka dhe Gjoni flasin për herën e dytë që pastroi tempullin pak ditë përpara se të kryqëzohej. Όχι, ο Ιωάννης μιλάει για την πρώτη. Οι άλλοι τρεις ευαγγελιστές μιλάνε για το δεύτερο καθαρισμό. Vetëm Gjoni flet, domethënë, për fillimin, kur e pastroi fillimisht tempullin, por se tre ungjëlltarët e tjerë flasin për... Μάλιστα, τη δεύτερη φορά δεν βλέπουμε, δεν περιγράφουν να έχει φτιάξει σκηνή και να μάστιγα λέει από σκηνή. Mundësisht për herën e dytë kur pastori tempullin nuk përshkruan se bëri kamxhik me litar, domethënë që qallon. Αυτό το έκανε την πρώτη φορά, χωρίς όμως να χτυπήσει κανένα. Këtë e bëri të herën e parë për pa goditur njëri. Μέσα στο ναό τώρα, επειδή πήγαινε να κάνουν τις θυσίες από όλα τα μέρη του Ισραήλ, Pani brenda në tempull, nga që të gjitha vendet, nga të gjitha vendet e Izraelit vjenin dhe bënin flijimet, δεν επιτρέπεται να μπει τίποτα μέσα στο ναό παρά μόνο οι λατρευτές. Nuk lejohet të hynte diçka tjetër në tempull përveç adhuruesve. Στις πύλες του ναού υπήρχαν οι λεγόμενοι πυλωροί που δεν άφηναν να μπει μέσα κάποιος ο οποίος δεν είναι περιτεθειμένος. Ishin disa roje të cilët nuk i linin njerëzit që ishin të parë prerë të hynin në tempull. Στην εξωτέρα αυλή μπορούσε να μπει οποιοδήποτε. Në oborin e jashtëm mund të hynte kush të donte. Οι έμποροι όμως για να πάρουν καλή θέση, por tregtarët që të zënë një vend të mirë, γιατί ο άλλος που ερχόταν από τη Βόρειο Ισραήλ δεν έφερνε μαζί του πρόβατα και αρνιά και τράγους για να κάνει θυσία. Sepse ai që vinte nga veriu i Izraelit, nga larg, domethënë, nuk sillte kafshët me vete që të bënte flijimin. Υπήρχαν λοιπόν εκεί πρόβατα, τα έξω από το ναό, έμποροι δηλαδή, οι οποίοι πουλάγανε για να γίνει η θυσία. Por jashtë tempullit kishte tregtarë të cilët shisnin kafsh për të bërë flijimet njerëzit, për të blerë dhe bërë flijimet. Αυτοί όμως δεν τους ενδιέφερε η θυσία που θα γινόταν, τους ενδιέφερε πώς θα μαζεύουν λεφτά. Atyre nuk ju interesonte se si do të bënin të tjerët flijimin. Ju interesonin se si të mblidhin lek. Και για να πάρουν καλύτερη θέση και να πουλάνε, είχαν μπει μέσα στο ναό για να πάρουν καλύτερη θέση. Dhe që të zënë një vend më të mirë, kishin hyrë brenda në tempull për të shitur. Σκεφτείτε ότι όταν νόμιζαν ότι έβαλε τον Τιμόθεο που ήταν Έλληνα στο ναό, έκαναν ολόκληρη φασαρία οι Ισραηλίτες. Kur e vendosin Timoteun brenda në tempull, Izraelitët bënë rëmuj të madhe se hyri Timoteu. Ke fona zanoti të të bitë në Pavlus të nautës. Dhe thirnin se do të ndotnin tempullin e tyre me te. Εδώ οι πυλωροί τους άφηνε να έχει ζώα μέσα, όχι απερίθμοι τους. Ζώα και αργυραμιβούς. Këtu ato rojet lejonin të hinin kafshet dhe këmbyset e monedhave, kurse të parë athprerët nuk i lejonin. Γιατί από τα ξένα έθνη που ερχόταν έφερναν χρήματα, οπότε έπρεπε να αλλάζουν και τα χρήματα. Sepse njerëzit që vinin nga shtetet të tjera sillnin monedhat e tyre dhe duhej të bëhej këmbimi i valutës. Ο Κύριος μας λοιπόν τούμπαρε όλα τα τραπέζια, έβγαλε έξω όλα τα ζώα. Zoti va kthej për sëmbrafshi të gjitha tavolinat pra që kishin këmbyset e parave. Dhe me eksusia të tus lej vgjite, me eksusia të tus lej, oti kanete të niko të patroz mu spili o liston. Dhe me pushtet ju tha se e bet shtëpin e ati tim si shpel kusaresh. I farisei dhe përruse në të pun tipota, gjati i kseran oti afto të pjo sinevene së të nao ήταν paranonu. Farisejt nuk i thonin dhe gjë sepse e dinin se ajo që bëhin e tempull ishte e paligjshme. O Kyrios mas dhe khtipise kanena. Zotë jo nuk goditi ose nuk qëlloj askënd. Alla tu se vgale eksolus. Por i dëboj të gjithin, zori për jashta.
Και είπε αυτό που έλεγε ο λόγος του Θεού με τον προφήτη Ισαΐα. Δε θα τα και θότ φιάλα επρεντής να προφήτη Ισαΐα. Ότι ο οίκος μου θα ονομάζεται οίκος προσευχής. Σε σχτεπία είμαι το τετσούε τη σχτεπή λούτια. Εσείς τον κάνατε σπήλαιο ληστών. Προσελίου εμπέτ σπέλ κουσάρες. Το ότι ο Κύριος το έκανε δύο φορές έχει σημασία. Προσε εμπέρι ζώτη παστρίμιν ετέμπολ δύο χέρ καρενσί. Έχει σχέση τώρα με το δικό μας ναό και το δικό μας σώμα. Και κάτω μπέι με τρούπιν τόν δε με τέμπολιν τόν. Είχαμε πει ότι το σώμα μας είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Και μηθέν σε τρούπι ο νεχ τέμπολι φρούμις σχέτ. Όταν λοιπόν έρχεται ο Κύριος να μας αναγεννήσει, να μας κάνει νέο άνθρωπο, Κορτε βίνε πραζότε τον αρελίν δε τον αμπέι νερί τερί, αρχίζει και βγάζει από μέσα μας όλα τα παλιά. Βαρδόν δε ντζιερ γα μπρέντα νεύτα τζίθα τα βιέτρα. Γιατί μέσα στο σώμα μας, μέσα στο πνεύμα μας, μπαίνουν τα πράγματα του κόσμου και φεύγει ο Θεός. Σε ψε με τρούπιν τόν ούτεν τζέρατε μπότες δε ήκεν πρεντία. Γι' αυτό όταν μας αναγεννήσει ο Κύριος μετά, δεν βγαίνουν βρωμιές μέσα από το στόμα μας. Për këtë arsye, kur të na rilind e Zoti, nuk dalin fjalë të pista nga goja jonë. Ti mas katharizë o Kyrios. Sepse Zoti na pastron. Kë an mesa sto chrono xanamolinthume. Dhe në qoftë se gjatë kohës infektohemi përsëri, erkhet o Kyrios pali kë xanakatharizë to nao. Vjen Zoti dhe pastron përsëri tempullin. Prepi dilavi na fino me to Kyrio, pu echi ino monos pu echi exousia, na katharizë to nao tu somatos mas. Pra do të alem Zotin që është i vetmi që ka pushtet të pastroj të tempullin, trupin tonë. Që afto ine të ema të Isu Kristu, të Iu, të Theu, u katharizi masa po pari sa martijes. Kjo është gjaku i Jezu Krishtit i birit të përëndis që na pastron nga gjdo mëkat. Tora, afto së naos eksakolluthuse na iparhi osë kiri të kirios më sta 3,5 kronja. Tani ky tempull vazhdonte të ishte aq kosa predikoi për 30 gjys Zoti Jon. Εκείνη την εποχή είχε ισχύ, είπαμε, γιατί ο Κύριος μας ήρθε και υποτάχθηκε στον νόμο. Në atë kohë kishte forcë tempulli sepse Zoti ju nënshtrua ligjit. Αφού καθαρίζει για δεύτερη φορά ο Κύριος μας τον ναό, pasi e pastron për herë të dytë Zoti Jon tempullin, θα το δείτε αυτό στο Ματθαίο, στο 23 κεφάλαιο. Θα το σώμε και τέτοιο καπίτουλο μη στο τράι Ματθαίο. Θέλω να το διαβάσουμε λίγο από μέσα. Αλλά ζω εμπακ. Γιατί στο κατά Ματθαίο Ευαγγέλιο περιγράφει ότι ο Κύριος καθαρίζει το ναό στο κεφάλαιο 21. Το καπίτουλο νίστανή η Ματθαίο. Δεν θα το διαβάσουμε, μπορείτε να το διαβάσετε σπίτι σας. Μόνο τα λετζέ, μόνο τα λετζέ και σε τσίλη προβέτε το τι, το καπίτουλο νίστανή, ο Γίλης είπας Ματθαίο. Αφού και έβγαλε ο Κύριος από μέσα τους ληστές πάλι, pasi i nxori dhe pastroi tempullin përsëri Zoti, arkhize na therapevi ke na kanë ti didaskalia tu. Vazhdoi të shëroi dhe të bëj mësimet e tij. Τα τελευταία λόγια που είπε ήταν τα «Οέι σε εσάς γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτές». Γιάλετε φούντι και θα μιερ γιου τραγαμπλέδες δε φαρισαίοι υποκριτ. Θα τους πει την παραβολή του Αβελώνος ότι αφήνει το οίκος ασέριμος. Do t'ju tregoj shëmbëlltyrën e vreshtarit, se ju lesh të pinë e tyre të shkret. Δηλαδή, αυτούς τους αγρότες θα τους βγάλει και θα δώσει τον αμπελώνα σε άλλους. Do me thena të buqër që ishin në vresht, do t'in zjerë dhe do t'a jape vreshtin dikuj tjetër. Τελειώνει τώρα ο Κύριος μας το κήρυγμά του στο 23 κεφάλαιο και εδάφιο 37 έως το τέλος. Για διαβάστε το. Εμπαρών Ζώτη Ιων, προδικήμινε τι, tek kapitulli 23 i Mateut, paragrafi 37 deri 39. Lexoj.
Jeruzalem, Jeruzalem, që i vret profetët dhe i vret me gura ata që janë dërguar. Sa herë kam dashur ti mbledh bitë tu, ashtu si mbledh kloç kazoçte nën krah, por nuk deshit. Ja shtëpia juaj po ju lihet e shkret. Sepse unë po ju them se ta shetutje nuk do të më shitni më deri sa të thoni i bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Αυτά είναι τα τελευταία που, λόγια που λέει ο Κύριος μας και βγαίνει από το ναό. Këto janë fjalët e fundit që tha Zoti Ιων dhe doli nga tempulli. Και λέει στους Εβραίους ότι ο οίκος σας αφήνεται έρημος. Δε ο θότ Εβραίβετ σε σχτεπία Ιούα Ιουλίε τα σκρέτ. Κανείς δεν κατάλαβε τι έλεγε ο Κύριος. Ας κορκούς νου και κοπτώ εσέ τσφαρθα Ζώτη. Ούτε οι μαθητές. Ας ντζένεσιτ. Γι' αυτό θα δείτε στο επόμενο κεφάλαιο στο 24, όπως ξεκινάει. Δε τσόχιμ σε σι φιλόν καπίτλου νίστε κάτρ, προ καπίτλου διάρτσιμ. Ότι οι μαθητές έδειχναν στον Κύριο τις οικοδομές. Κοίτα εδώ οι οικοδομές του ναού. Για διαβάστε από το 1 μέχρι το 3. Και στην Τζένεση τη τρεγόνιν τέμπολ, ντερτέσεν, ντερτέσα τε τέμπολ. Δεν λέτε ζένε. Γκα νύχι δερι τεκ τρέχει καπίτλου νύστε κάτρα πρά. Τα νικοριέζου συντόλι να τέμπολ, δε πολλαργόι, δισεύου είτε τι ο αφρούαν προ τη τρεγόν ντερτέσα τε τέμπολ. Ο Ιέζου ο θα τύρε. Αν νοκισικόνι ο τε τζίθα κετό. Në të vërtet po ju them se këtu nuk do të mbetet as një gur mbi gur që nuk do të rënohet. Pastaj kur ai ul e rrinte në malin e ullinve, dishepujt e vet ju afruan me një anë dhe i than, na thuaj kur do të ndodhin këto gjëra dhe cilat do të jenë shenjat e ardhjes sate dhe mbarimi i botës. Τα δύο πρώτα εδάφια, εντάξει. Βλέπουμε τώρα ότι μόλις βγαίνει ο Κύριος από το ναό, οι μαθητές του δείχναν κοίτα κάτω οικοδομές. Με θα τη λεγόμε αυτό το δύο παραγράφα τα πάρα λεγόμε τρέ. Τότε σε κουρδόλι να τέμπουλι, ντζένεσι, δισε, που πάει τρεγούαν, ντερτέσα τα τέμπουλι. Ο Κύριος μας σου λέει, βλέπετε όλα αυτά. Δεν θα μείνει πέτρα πάνω σαν η πέτρα που θα κατακριμιστεί. Ζώτου ιού θα, η σηκώνει ιού το τζι θα κατώ. Νουκ το τεμπέτετ γκουρ μπι γκουρ και νουκ το τσέμπετ. Εάν δηλαδή ήταν το μοναδικό, μάλλον ήταν το μοναδικό μέρος που κατοικούσε ο Θεός στον κόσμο αυτό. Ishte i vetmi vend pra që banonte Zoti në atë vend, në gjithë botën. Τώρα ο Ιησούς Χριστός όμως τους το ξεκαθαρίζει αυτό. Tani Jezu Krishti e sqaron këtë. Δεν έχουμε πια χειροποίη Ιταλία, γι' αυτό τους λέω ότι δεν θα μείνει πέτρα πάνω σε άλλη πέτρα. Σεψε θότ, νουκ δω τε κεμι με τέμπουι τε μπερ με δόρ, δε ισα θότ σε νουκ δω τε μπέτετ γουρ μπι γουρ νετε. Και πράγματι, μετά από την... δεν ξαναμπήκε ο Κύριός μας σε αυτό το ναό μέσα. Δε με βρτέτ ζώτη μου χειρή με ένα τέμπο. Και το 70 μετά Χριστό καταστράφηκε μέχρι σήμερα. Δεν υπάρχει. Δε με 70 την πασκρίφτη του σκατρούα δεν νουκ εξίστον με. Τιάτ χέρα. Ο Θεός όμως δεν κατοικεί όπως είπαμε σε χειροποίη τους ναούς. Πραθάμ σε περιντία νουκ μπανέν νο τέμπο τε μπερμεδόρ. Γι' αυτό είπε ο Κύριος μας ότι την πρώτη φορά που έβγαλε τους ληστές μέσα από το ναό, είπε ότι χαλάσετε το ναό αυτό και σε τρεις μέρες θα γύρω άλλο αχειροποίητο. Κουριντζόρι, κουριπαστρώει τέμπουλιν, θα σε σέμπαινει και το τέμπουλ δε προτρέντει το ταριντερτόι. Τώρα λοιπόν η λατρεία δεν έχει σχέση με το ναό του Σολομώντα. Tani, adhurimi tani, nuk ka të bëjë me tempullin e Salomonit. Είναι το σώμα μας πλέον ναός του Αγίου Πνεύματος. Είχαμε διαβάσει αυτά τα εδάφια και δεν τα ξαναπούμε. Tani me është trupi jon tempulli i Perëndisë, që banon Perëndia. Kishim lexuar këto paragrafe, nuk do të lexojmë tani. Όπως είπε στη Σαμαρίτισσα ότι έρχεται η ώρα και ήδη είναι ότι οι αληθινοί προσκυνητές θα προσκυνήσουν τον Πατέρα εν πνεύματι και αληθεία. Sikur se i tha Samaritanes, se adhëruesit e vërtet do të adhërojnë atin në frymë dhe në të vërtet. Είχαμε μιλήσει λοιπόν ότι τώρα δεν έχουμε ιερείς. Ishim thënë se tani nuk kemi pritërin. Είχαμε πει ότι ο Ιησούς είναι τώρα ο ιερέας και αρχιερέας. Ishim kemi thënë se Krishti është prifti dhe kryeprifti. Την ημέρα που συλλάβανε τον Ιησού Χριστό, ditën që arrestuan Zotin Jezu Krisht, ο αρχιερέας, ο Καϊάφας, έσκησε τα ρούχα του. Κρυεπρίφτη Καϊάφα, γκρίσε ρόμπατε τι.
Αυτό απαγορευόταν στο νόμο του Μωυσέως να σκίσει ο αρχιερέας τα ρούχα του. Kjo në ligjin e Mojsiut ndalohej që kryeprifti të shqyente rrobat e tij. Έλεγε στον νόμο του Μωυσέως ότι ο πρώτος ιερέας δεν θα διαρρήξει, δεν θα σκίσει ποτέ τα ιμάτια του. Thoshte në ligjin e Mojsiut se kryeprifti nuk do të ngriste kur rrobat e tij. Όταν όμως ο Ιησούς είπε ότι εγώ είμαι, θα δείτε τον ουρανό ανοιγμένο και τον Υιόν του ανθρώπου και τους αγγέλους να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν στον Υιό του ανθρώπου. Kur tha Jezu Krishti se do ta shikoni birin e njeriut dhe të hapet qielli dhe engjëjt dhe kryengjëjt të zbresin dhe të vinë tek biri i njeriut. Ο Καϊάφας έσκησε τα ρούχα του. Καϊάφα shqiu grishi rrobat e tij. Εκείνη τη στιγμή σκίστηκε και η λεβιτική ιεροσύνη. Në atë moment u shqyë prifteria levetike. Και έχουμε τώρα την ιεροσύνη κατά την τάξη Μελχισεδέκ που είχαμε πει στο προηγούμενο μάθημα. Δε τανί και μη... Πες το άλλη μια αδερφέ κόλλησα. Έχουμε τώρα την ιεροσύνη στην τάξη του Μελχισεδέκ, το είχαμε πει στο προηγούμενο. Τανί και μη πριφτερήν σι πασρέντι του Μελχισεδέκοτ. Έχει φθένα με σήμερα καλουάρ. Τώρα λοιπόν είχαμε πει ότι ναός είναι το σώμα μας, επανέρχομαι. Αν δίνει προσωρή δε θέμη σε τέμπουλη, έχει τρουπιόν. Ο άνθρωπος ψάχνει και σήμερα να βρει τον τρόπο να επικοινωνήσει με το Θεό. Νιεριού κρκώνε δε σώτ με νύρεν, σε σύτε λίδε δε τε φλάσμε περεντίν. Δεν έχει αλλάξει το ότι χρειάζεται μία θυσία για να συναντήσω με το Θεό μέχρι σήμερα. Και νου καν τρυσούαρ σε ντουέτ νιε φλίν και τα κρκουέμ ζώτη δεν τα φλάσιμ με τέ. Με μια διαφορά ότι υπάρχει μια θυσία η οποία έγινε και ήταν του Ιησού Χριστού. Με μια ντρυσίμ και εξιστόν μια φλίμ και είχτε μια φλίμ η βέτμη η Ιησού Χριστέ. Αυτό τώρα το λέει στη προς Εβραίους επιστολή και τα έθω τα Εβραίοι και περιγράφει πώς ο Ιησούς Χριστός με το αίμα του μας αγόρασε. Δε προσκρούαν σε εσύ Ιεζου Κρίστη να μπλέου με τζάκουν ετή. Έρχεται τώρα και τους λέει ότι μαζί ότι πρέπει να αλλάξει ταυτόχρονα και η Διαθήκη και η Ιεροσύνη και ο νόμος. Όλα έπρεπε να αλλάξουν. Βγαίνει τανί δε να γιουθώτ σε ντό την τρισσόε τανί. Εδέ πριφτερία, εδέ λίγη. Τρία πράγματα είπες, αδερφέ. Ιεροσύνη, ποιο είπες? Έπρεπε να αλλάξει την ιεροσύνη, τη διαθήκη. Α, ντό την τρισσόντε πρά. Πριφτερία, τεσταμέντι, εδέ λίγη. Και την υπόσχεση. Δε πρεμτήμη. Δηλαδή, η υπόσχεση που είχαν οι Ισραηλίτες ήταν ότι θα πάνε στη γη Χανάν. Πρεμτήμη και κεσίν οι Ισραηλίτες πρά, είστε σε δοτσικόνι να βέντενε κανάνε. Αυτή ήταν η επαγγελία, η υπόσχεση. Ποιο είστε πρεμτήμη και είστε βέντε απαρεντή από τι πόπολοι. Σε εμάς τώρα, στην Καινή Διαθήκη, η υπόσχεση είναι ότι θα πάμε στον ουρανό. Αν είπαν ναι, να διάτενε ρε, πρεμτήμη έρθε το τοσχόνι να τσιέλ. Αυτή τώρα η Διαθήκη, αυτή η υπόσχεση είναι ανώτερη. Τανί κύριο πρεμτήμ, έστω με ημάδο να υπάρει. Εμείς δεν θα πάμε τώρα να φάμε σίκα και σταφύλια και μήλα. Τανί νου δεν τσχόμε το χαμ φίτς ρούχ δε μόλ. Η δική μας ευθύνη δεν είναι όπως το Μωυσή να πάμε το λαό στη γη Χανάν, αλλά είναι να τους βάλουμε στον ουρανό. Τανί προγεσία, ιον, νου κέχτσε τα τσέμ πόπουλιν σίκορ σε Μωυσίου να βέντε να κανάνε, πορτιτσέν να τσίελ. Γι' αυτό και η Καινή Διαθήκη είναι πολύ ανώτερη. Περκαταρσίου διάταερε, ευχτσούν με εμάδε. Με λάκατ. Ο ναός τώρα της Παλαιάς Διαθήκης ήταν φτιαγμένος με πέτρες. Τέμπουλοι διάταστε βιέτερ τανή, ήρθαν τερτουάρ με γκουρ. Ο ναός της Καινής Διαθήκης είναι το σώμα μας, είναι πολύ ανώτερο από το πέτρινο κτίριο.
Tempulli i dhjatës të re është trupi jon dhe është shumë më me vlerë se sa tempulli i bërë me gurë. Και ο ιερέας της Καινής Διαθήκης είναι ο Χριστός, πολύ ανώτερος από τους Λεβίτες. Δε πρίφτη η διάθεση τερέ εστί Ιησού Χριστή, σούμ με λάρτ νγα Λεβίτατ. Αυτό τώρα το έλεγε στο 8ο κεφάλαιο στην προς Εβραίους επιστολή. Και τε εθότ τε καπίτουλοι τέτ η Χεμπρέβερ. Και θα ήθελα να διαβάσετε να διαβάσουμε όλο το 8ο κεφάλαιο και θα μείνω σε 2-3 σημεία. Δε δούα το λετζόιμ γιθ καπίτουλουν ε τέτ, δε δω το τσεντρέι τεκ 2-3 πίκα. Λετζόι. Δε πίκα κρυεσόρε ατύρε τζέραβε, që po themi është kjo. Ne kemi një kryeprift të tillë i cili qëndron në të djathtën e fronit të madhërisë në qiejt, shërbenjes i shejtnorës dhe të tabernakullit të vërtet të cilin e ngriti Perëndia e jo njeriu, sepse çdo kryeprift vihet për të ofruar dhurata dhe flime, prandaj është e nevojshme që edhe ky të ketë diçka që të kushtojë. Po të ishte ai mbi dhe, nuk do të ishte as prift, sepse ka priftërin të cilët ofrojnë dhuratat si pas ligjit, që shërbejnë si pas shembulit dhe hijes së gjerave qëllore, ashtu si që folur Mojsiut kur po gatitit të ndërton të tabernakullin. Shikoni, thaj, ti bësh të gjitha si pas modelit që të reguar në malë. Por tani Krishti mori një shërbes edhe me të shquar, sepse është ndërmjetësi një beslidhje më të mirë që bazohet në bipremtime më të mira. Sepse në qovë se beslidhja e parë do të që e patë metë, nuk do të që nevoja të kërkohej vend për një tjetër. Sepse Perëndia duke i qortuar, thotë, ja, po vinë ditët kur do të bëj një beslidhje të re me shtëpinë e Izraelit dhe me shtëpinë e Judës. Jo si beslidhja që bëra me etrit e tyre ditën që i mora për dore për t'i nxjerr jashtë nga toka e Egjiptit, sepse ata nuk qëndruan besnik në beslidhjen time dhe unë i braktisa, thotë Zoti. Dhe kjo është beslidhja që unë do të bëj me shtëpinë e Izraelit pas këtyre ditëve, thot Zoti. Unë do t'i shtije ligjet e mia në mendjet e tyre dhe do t'i shkruaj në zemrat e tyre dhe do të jenë Perëndi i tyre dhe ata të jenë populli im. Dhe askush nuk do të mësoj me të afër me ti, askush vëllain e vet duke thënë njih Perëndin, sepse të gjithë do të më njohin nga më i vogli deri tek më i madhi prej tyre, sepse unë do të jem i mëshirshëm për pallësitë e tyre dhe nuk do të kujtoj më mëkatet e tyre dhe keqbërjet e tyre. Duke thënë një beslidhje e re, ai e vjetroi të parën, edhe ajo që vjetrohet është dhe plaket është afër prishjes. Edhe tora mas ta kanë olla sa një epanalipsi që ta sigefaleoni se ένα κομμάτι όλο ο Παύλος. Këtu tani pali i përmbledh të gjitha së bashku. Λέει λοιπόν τώρα ότι εμείς έχουμε ένα αρχιερέα που κάθισε στα δεξιά του θρόνου του Πατέρα, στον ουρανό. Όταν είσαι και με μια κρυεπρίφτ, η τσίλη τσεντρών με τα διάθεν εφρόνι, τα μαδαρίς να τσέει πρώτα άτι προεντή. Αυτός τώρα κάνει την ιερατική λειτουργία. Αι πράγε μπεν φουνξιόνιν πριφτερόρ. Και είναι στη σκηνή, λέει, την αληθινή, όχι αυτή που είχε ο λαός Ισραήλ. Δε τα νιέστ να βέντε να βορτέτ, δε γιον να τε τσάντρεν και είστε πόπουλ Ισραήλετ. Δηλαδή ο Κύριος μας είναι εκεί που είναι πραγματικά ο Θεός, είναι δίπλα στον Πατέρα. Δε με θέν, ζωτή γιον, έστ ατή που έστ με τβορτέτ, άτη πρεντή, έστ πραν πρεντής. Είναι δηλαδή στη σκηνή, στο ναό του Θεού, στον ουρανό, είναι δίπλα στον Πατέρα για να μεσητέψει για μας. Është pran atit Perëndi që të ndërmjetësoj për ne në qiej. Και αυτή η σκηνή την έχει κατασκευάσει ο Θεός, όχι άνθρωπος. Dhe atë vend banimi, atë qadër atje, e ka ndërtuar Perëndia dhe jo njeriu. Αυτή θα τη δούμε τη σκηνή και στην Αποκάλυψη την περιγράφει. Këtë qadër do të shohim edhe tek zbulesa përshkruan. Λίγο πριν αρχίσουν οι φιάλες που είναι όλη η οργή του Θεού πάνω στον άνθρωπο, pak sa të vazhdojnë të derdhen kupat e zemërimit të Perëndisë, që është i gjithë zemërimi i Perëndisë. Θα γεμίσει, λέει, καπνό ο ναός και κανείς δεν θα μπορεί πλέον μέσα να μπει για να μεσητεύσει.
do të mbushet me tym tempulli dhe nuk do të mundet të hyjë askërkush brenda që të ndërmjetësoj. Και θα πέσει όλη η οργή του Θεού πάνω στον άνθρωπο μετά, με τις φιάλες. Δε με το κούπα që derdhen do të bjerë gjithë zemërimi i Perëndis mbi njerëzit. Γιατί όσο είναι ανοιχτός, ανοιχτή αυτή η σκηνή του Θεού στον ουρανό, υπάρχει μεσητεία. Sepse aq kohë sa të jetë ajo qadër atje në qiell e hapur, ka ndërmjetësi. Εκεί στην Αποκάλυψη λέει «εκλείστη η θύρα». Δε τεκ σβουλέσα θότσε ουμπιλ πόρτα. Μη το διαβάσετε, θα σας πω μόνο που το λέει. Μου σε λετζόνι θότ, πόρτα και ουθέν δε τον σε κουε θότ. Να το βρω, θα σας πω που το λέει, απλά για να το ξέρετε. Να μην καθυστερώ, θα σας το βρω μετά, να σας το πω που το λέει. Η σκηνή του ναού του Θεού στον ουρανό και ουδής η δύνατο να εισέλθει, λέει, ωσού οι άγγελοι... Τότε σε σύ ομπίλ τσάδρα να τσιέλ, δε σμούν το χίντε ασκρακούχνετε. Θα το βρω μετά να σας το πω. Στην Αποκάλυψη, αδελφέ. Στην Αποκάλυψη, ναι. Ανοίχθηκε, λέει, η σκηνή του... Είναι... Θέλω να δείτε αυτό το σημείο. 15... Στο 15 κεφάλαιο το λέει. Στο 8 εδάφιο. 8. Ναι. Ναι, αυτό ήθελα, μπράβο. Και το κοιτάζω τόση ώρα και δεν μπορώ να το, δεν καλό βλέπω. Το καπίτουλο 15, τεξ μπουλέσα, παραγράφη τέτ. Λέει λοιπόν στο εδάφιο 5, για διαβάστε το, από το 5 μέχρι το τέλος να δείτε. Λετζόιν πράγμα το καπίτουλο 15, παραγράφη 5, δερι τεκ τέτα. Dhe pas këtyre gjërave të unë pash dhe ja u hap në qiell tempulli i tabernakullit të dëshmisë, dhe të shtatë engjëjt që kishin të shtatë plagët dolën nga tempulli të veshur me linë të pastër dhe të shëndritshëm, dhe të ngjeshur përreth gjoksit dhe me brezari. Njën nga të katër qenjet e gjalla u dha të shtatë engjëjve shtatë kupa ari plot me zemërimin e Perëndisë që rën në shekuj të shekujve, dhe tempulli mbush me tym nga lavdia Perëndisë dhe nga fuqia e tij. Dhe askush nuk mund të hinte në tempull, deri sa të mbaroheshin të 7 plagët e të 7 engjëve. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι υπάρχει στον ουρανό λοιπόν ο ναός και η σκηνή του μαρτύριου, αυτό που διαβάσαμε στην προς Εβραίους. Këτu pra shohim atë që lexuam tek Hebrejt, se në qiell ekziston tempulli dhe Όσο τώρα ο Ιησούς Χριστός είναι μέσα και μεσητεύει, υπάρχει έλεος για τον άνθρωπο. Ατσικό, σα Ιησού Χριστός είναι μπρέντα να κατέμπολ δεν τερμιέτσον, εξιστέν με σύγρα από νιωριζές. Εδώ όμως είναι πια στο τέλος του Αντίχριστου. Όχι το είστε φούντι οι Αντίχριστοι. Έχουν σφάξει τους Αγίους. Ήταν βράρ τα σέντοτ. Και λέει ο Θεός τέρμα, όλη μου η οργή θα πέσει πια πάνω στον άνθρωπο. Dhe thot Perëndia tani fund, i gjithë zemrën im do të mbjerë mbi njerëzit. Εδώ δεν υπάρχει πια μεσητεία. Këtu s'ka me ndërmjetësim. Γέμισε καπνό ο ναός. Ουμπούς τέμπολι με τύμ. Και κανείς δεν μπορεί να μπει μέσα πλέον για να μεσητεύσει. Δεν ασκούς νουκ μουν të hi με μπρέντα që të ndërmjetësoj. Βλέπετε τι λέει στο 8.
ουδείς η δύνατο να εισέλθει εις τον ναόν, έως ου τελειώσωση 7 πληγέ των 7 αγγέλων. Δε θότ και του τεκτέτα σε πιέσα εντύτε παραγράφη, δε ασκούς νουκ μουν το γίνεται με τέμπου, δε ρίσα τον παρόχη τε 7 πλάγε τε 7 έντυβε. Δεν θα υπάρχει πια μεσητεία και θα πέσει όλη η οργή του Θεού πάνω στον άνθρωπο. Μου κάπρα με ντερμιετσίμ, δε το τμπήρε η γίζεμου ημι προεντής μπι νιερζίμιν. Επανέρχομαι τώρα στο 8, στο Εβραίους που διαβάσαμε. Είναι προσαρείτε καπίτλου 8 Εβραίου εδώ, που λετζόνιμ. Μας εξηγεί λοιπόν ότι εάν ήταν ο Χριστός μας ιερέας στη γη, να σπιεγόν πράσε ποτέ είστε κλείστη πρίφτκα του νετόκ, δεν υπήρχε λόγος, υπήρχαν οι ιερείς εδώ που πρόσφεραν τις θυσίες. Νουκ είστε τον ιαρσίωτε είστε, σε ψέ και του ίσιν πρίφτρεν και οφρόνιν φλοίμετ που ίσιν. Αυτοί λέει τώρα οι ιερείς λειτουργούσαν σαν υπόδειγμα, δηλαδή έβλεπαν, ήταν κάτι που έμοιαζε με το ουράνιο, δεν ήταν όμως τα πραγματικά στοιχεία του ουρανού. Προφθαρίντε διά τα Σοβιέτρε, φυκώνουν δίτσκα, όσο μουντώνουν τη αφρόχηση προεντής, που γιατί είστε προεντία η βερτέ, ντομαθέν, με ατφουνξιονίν και μπαίνουν. Είναι δηλαδή η σκιά των επουράνιων. Περπατάω, χτυπάει το φως και φαίνεται η σκιά μου. Ντομαθέν, εστυχία ετζέραβε τσελόρε. Ντομαθέν, κουρέ έτσι, με γκοντέ τρίταν γανικρά, δεν άνεν τίτρα ευτυχία είμαι. Η σκιά δεν, είναι, δεν είμαι εγώ. Ια, νοκιά μουν. Μια αντανάκλαση του φωτός είναι. Πολλές είναι ραζατήμ ιδρύτες, δημοθέν, και για ποιοι. Έτσι και ο ναός του Σολομώντα και όλες οι θυσίες που γινότανε. Ευτό δε τέμπλ η Σολομώνη, δε τα γίθα φλοίμε και μπέσιν. Δεν είναι η πραγματικότητα. Μου κρίστ ευαρτετσία. Δεν θα άκουγε ποτέ ο Θεός αυτές τις θυσίες. Νουκ δότι δεν θα άκουγε, πώς το είπες. Δεν θα άκουγε ο Θεός την προσευχή από αυτές τις θυσίες του ανθρώπου. Μου δώτε το γιόντε περαιντία λούτια τα νιέσβε με άντε κτύρε φλοιήμεδε. Τη μεσητεία όμως του Χριστού που είναι, που είναι το πραγματικό αίμα, το Άγιο, το ακούει ο Θεός στον ουρανό. Όσε ντερμιετσίν Ιεζου Κρίστιτ, που έχει με δβερτέ τζάκου η πάστερη Κρίστιτ, εδε γιόν περαιντία να τσιέλ. Δεν είναι ο τύπος, είναι η πραγματικότητα. Νουκ εστ χία πρά, πρά εστ βερτετσία. Και λέει τώρα, ο Χριστός μας τώρα, γι' αυτό είχε πει στο Μωυσή να κάνεις ακριβώς ό,τι σου είπα. Δε θότ ανή σε η θότ Μωυσίου το μπέντε το τζίθα σίκουρια και στε φέν προεντία τη μπέντε τζέρα. Δηλαδή όπως έμπαινε ο ιερέας και ο αρχιερέας και έκανε θυσία για να πάει στον Πατέρα, έτσι έκανε και ο Χριστός μας για να πάει στον Πατέρα. Δε με θέν σίκουρ σε χίντε πρίφτη προ το μπέρ φλοιήμιν και στο σκοί εδε κλείστη δρέτ άτιτ. Στο έξι εδάφιο λέει τώρα ότι τώρα ο Χριστός μας έλαβε, λέει, μια ανώτερη λειτουργία να κάνει. Δε θότε εκ παραγράφει γιάχτ σε κλείστη μόρι νε σερβές με το στιουάρτ ανή το μπέι, με το λάρτ. Γιατί είναι μεσίτης μιας διαθήκης ανώτερης που είναι η Καινή Διαθήκη. Σε ψέχνει την ενδερμίτηση είναι μπεσλίδιε με το μύρ, ξέρεις διαταρέ. Που έχει ανώτερες υποσχέσεις. Και κα πρεμτήμε με το μύρα. Αυτό που είπαμε πριν. Αντέ και θα πάκ προπαρά. Είναι δηλαδή πολύ ανώτερη η Καινή Διαθήκη από την Παλαιά. Πρα διάτα ερέ έχει σούμε μύρ να διάτα ιδιαίτερα. Η μέρα με τη νύχτα θα λέγαμε, τόση μεγάλη διαφορά. Μον τε θέμεις έχει σικουνάτα με δίτεν. Κάτσι ντρυσίμκαν. Η δικιά μας υπόσχεση είπαμε ότι θα μπούμε στον ουρανό και θα ζήσουμε αιώνια. Πρεμτήμι πριν έπραεχτ, σε θάμψε το σχόλιο με τσιέι, δεν το γετώνε προηγητή. Η υπόσχεση των Εβραίων ήταν θα τρώτε μέλι και γάλα για 70-80 χρόνια. Προς πρεμτήμι προ Εβραίτ, προ το κανένα κανάνι, τύχτε και τα χάνει τσούμε δεμιάλ προ τα δίαιτα από τα δίαιτα. Ποια είναι η μεγαλύτερη υπόσχεση. Πρατσίλη έχει πρεμτήμι με μα. Η Καινή Διαθήκη που έχουμε εμεί σήμερα. Διάτενε ρε, πράτσε και μην έσοτ. Ο ιερέας πόσο μεγαλύτερος ο Χριστός από τους ιερείς, όσο απέχει ο ουρανός από τη γη. Σαν έστ πρα μήμα κρίστη να πρευτερίντ. Έστ άτσι λάρκ σαν έστ και έτσι να τόκα. Γι' αυτό και η Καινή Διαθήκη είναι τόσο ανώτερη από την Παλαιά,
Ose se pyhi Uranos apo te gji. Kështu pra edhe dhjata e re është kaq më e mirë nga dhjata e vjetër, aq sa është larg qielli nga toka. Lei tora sto 7 kefalio. Se 7 vafio. Po tani tek paragrafi 7. Εάν τώρα η πρώτη διαθήκη, δηλαδή αυτή που έκανε στο Μωυσή, ήταν άμεμπτος, δεν υπήρχε λόγος να ζητάει δεύτερη διαθήκη. Όταν είστε διάτα ερέ, όσο μπεσλίδια ερέ, μπεσλίδια επάρε, πάτε μετ, νομίζω ότι είστε νεβόια τε προκόει βέντ προ μια τέτοια μπεσλίδια. Οι προφήτες όμως το έλεγαν αυτό. Προφέτε το θόνιγκτε. Και μας λέει στο 8 εδάφιο την προφητεία. Δε να θω τεκ παραγράφη τετ προ προφετσίν. Την προφητεία που λέει ότι θα κάνω καινούργια διαθήκη. Που θώτσε το τεμπένι μπεσλίδι το ρε. Όχι όπως ήταν η παλιά. Γιο σίκουρ σε είχτε μπεσλίδια ιδιαίτερα. Έτσι έλεγε στον προφήτη Ιερεμία. Εστού και σίκουρ θώστε τεκ προφήτη Ιερεμία. Σε αυτή την καινούργια διαθήκη δεν θα γράψει το νόμο πάνω σε πλάκες, όπως έγραψε ο Μωυσής. Να κατ' μπεσλίδε το ρε, νομπτωτάσκρουε λίγιν να πλάκα προηγούρει σε προς εισκούτη Μωυσής. Αλλά θα γράψει ο Θεός τον νόμο του μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Ορ περενδία το τεσκρουε λίγιν ετή να ζέματε νιέρζετ. Όχι με ένα χαρακτικό όργανο που χαράζει μια πέτρα. Γιούμε νιέ δάλτ και γραφείς γούριν. Αλλά με το πνεύμα του το Άγιο θα το γράψει μέσα στην καρδιά μας. Ορμαντεθούμε στο σέντο τα σκρούα είναι ζέμεντον. Καταλαβαίνετε ότι και οι εντολές της Καινής Διαθήκης πόσο ανώτερες είναι. Εκοπτών η Κριστοπράσε δε ούρδρατε διάτες τερέ σα με το μεδάια δε με το μοίραγαν. Οι πλάκες της Διαθήκης ήταν μέσα στα Άγια των Αγίων. Πλάκατε γούριτ ήσουν με τα σέντα τσόμ τα σέντα. Εμείς που έχουμε σήμερα το Λόγο του Θεού, μέσα στην καρδιά μας. Ναι, εγώ και μη ήταν φιάλαινε πρεντής. Μπρέντα ζέμε στόνε και μη. Γιατί λέει αυτή, τους έδωσε μία διαθήκη, αλλά αυτή δεν την τηρήσαν οι Εβραίοι. Σε ψεϊουθά, σε ιουδάνιε μπεσλίδια τύριε, πρόνο και μπάιτεν. Και σε αυτή τη διαθήκη που θα κάνει, δεν θα λέει ο ένας δίδαξε τον άλλο. Δεν είναι και μπεσλίδι και τότε μπέιτανε, νούτο τι θωτ νιέρι μεσόε κέτριν. Δεν θα λένε γνώρισε τον Κύριο. Ούτε το Θεό το νιώθε ευζώτην. Θα με γνωρίζουν όλοι στην Καινή Διαθήκη. Ορθώτησε ότι με νιώθουν το τζίθ να διάτανε ρε. Και ποιο θα είναι αυτό το γνώρισμα. Με τσίλα το τίετ και νιώθε. Θα ξέρουν ότι έχει συγχωρεθεί η αμαρτία τους. Δω το ντύνπρα σε ουεφτφάλουρ με κάτι τύρε. Μόλις μας συγχωράει ο Κύριος και μας αναγεννάει, δεν νιώσαμε όλοι ότι μας ελευθέρωσε. Με μομέντεν και να ριλίνδι ζώτη, να κουντιέμ το τζίθ σε μια τσλιρωή. Αυτό είναι, η αναγέννηση είναι η προσωπική, θα λέγαμε, επικοινωνία του ανθρώπου με το Θεό. Ριλίνδια, μον το θέμ, σε έστ λίδια προσονάλε νιεριούτ με προεντίν. Μόλις δηλαδή μας αναγεννάει ο Κύριος τώρα, γράφει το νόμο του μέσα στην καρδιά μας και αισθανόμαστε ότι ο Θεός είναι μαζί μας, γιατί αισθανόμαστε ότι έφυγε το βάρος της αμαρτίας, έσβησε η αμαρτία. Σάποτε να ριλίνδε ζώτη, ντιέχεμι σε οτσιρούαμ δε να οίκουμε κάτι γανέ και μιλίδε το ντρέπ με πρεντίν. Κάτι το οποίο δεν συνέβαινε ποτέ στην Παλαιά Διαθήκη. Ο ντιτσικά ετήλ νο γνωτώθ δε κούρνα διάτανε βιέτερ. Γιατί στην Παλαιά Διαθήκη πάντοτε λέει, είναι αδύνατον αίμα τάβρων και μόσχο να συγχωρεί αμαρτίες. Το ψεθόρτε σε ένα διάτενε βιέτερ, έχετε παμούνε ο τσιτζάκου η δέσβετ δε τσιεβετ το παστρόι με κάτε τόνα. Ενώ δηλαδή είχαν κάνει μία θυσία για την αμαρτία τους. Εδώ ψεκίσουν πέραν εφλίιν προ με κάτε τέτοιρε. Στο τέλος του χρόνου, με φούν το βίτιτ, ξανά μπαινε ο αρχιερέας μες στα Άγια των Αγίων. Μην το πρόσθερη κρουε πρίφτη, μπρέντανε τε σέτα τσούν τε σέτα. Και έκανε ξανά μια θυσία για όλες τις αμαρτίες. Δεν μπαίνετε πρόσφερα οι νυφλίγιν κέντρο που τα τζίθα με κάτε. Γιατί το έκανε αυτό. Εσέ μπαίνετε κτέ. Γιατί δεν είχαν συγχωρεθεί στην πραγματικότητα. Εψε να το βορτέτε, νούκι ούς είχαν φάλλον με κάτε. Δεν είναι δυνατόν το αίμα του αρνιού και του τράγου να συγχωρήσει την αμαρτία μου.
Nuk është mundur që gjaku i deshve dhe i cipve të falë mëkatin tim. To e momos du Kristu ti sihoraj. Por gjaku i Krishtit e falë. Γι' αυτό και η ψυχή μας στην Καινή Διαθήκη αναπαύεται. Το κέταρσιο δε σπίτι γιον διάτεν ρε γεν τσετσί, γεν πρέγια. Το αισθανθήκαμε ότι μας συγχώρεσε ο Κύριος, γύραμε παιδιά Του. Και μην δύρ σε να φάλει ζώτη, σε μπέν μπίτε τι ήτ. Θυμάμαι μόλις με αναγέννησε ο Κύριος, ήμουν 9 χρονών. Με κουτώτ κουρμερίν λίντι ζώτη, είσαι 9 βιέτσι. Τον αποκάλεσα Κύριό μου, Θεό μου και Σωτήρα μου. E thira dhe e quajta Zot timin, Perëndi timin dhe Shpëtimtar timin. Horis na më pi kanis eci na ton pis. Pa më thënë as kërkur se kështu duhet pa quajta. To e shkantika mesa më oti e fije, oti me ka një alo antropo. E ndjeva brenda meje, se me bëri njëri të tilë. To e shkantika oti e gjina pedi Thëu. E ndjeva se u bëra biri Perëndis. Αυτή τώρα τη μαρτυρία που έχουμε εμείς με την αναγέννηση δεν την είχαν ποτέ από τον Αδάμ μέχρι σήμερα, μέχρι το Χριστό μας. Κατ' οδεσμή και κέμι νέ δεν διέμ πρέντα νέσ, νουκ εκεί συνκούρ, γκά Αδάμι δέρι τεκ Κρίστη. Αυτό γίνεται με τη θυσία του Χριστού και με, τη συγχώρεση που γίνεται μέσα στις καρδιές μας. Και μπαίτ με αν τεφλίμι τεκ Κρίστητ, dhe me rilindin që bëhet në zemra tona. Ti lej oti ti sa martie sus dhe të ti stima me pja. Dhe thot se mëkatet e tua nuk do t'i kujtoj me. E cili ki profetia së një Jeremia. E shtu thashtë profetia të Jeremia. Ενώ στους Εβραίους, στο τέλος του χρόνου, ήταν ενθύμηση των αμαρτιών και ξανακάναν άλλη μια θυσία, γιατί τις ξαναθυμότανε, δεν είχαν συγχωρεθεί. Ndërsa tek Hebrejt e bëshin një flijim tjetër përsëri në fund të vitit, sepse nuk ishin falur mëkatet e tyre, kujtoheshin përsëri pra mëkatet që kishin. Και λέει στο 13, «Λέγω δε και νυν, έκαμε παλαιά την πρώτη, το δε παλαιούμενο και γυράσκο είναι πλησίον αφανισμού». Δε θω τεκ 13, «Σε μια μπεσλίδιν ερε, αι ε βιετρώει το πάρεν, δε αιε që βιετρώhet δε πλάκετ, εσht αφρ πρίσιες». Θα πάμε τώρα να πάρω λίγη ώρα ακόμα. Θα πάμε τώρα στο 9 κεφάλαιο να δούμε και εδώ 2-3 εδάφια. Είναι το καπίτλο 9, το σώχημα 2-3 παραγράφη δεκτό. Θα μας πει, διαβάστε από το, εδάφιο 9. Λέτε στους Εβραίους, αδερφέ. Ναι. Από το 8 διαβάστε. Για καπίτλου 9 τεκ Hebrews ήσυχη. Για παραγράφη 8. Μέχρι το 18. Από το 8 μέχρι το 18. 8-18. Να κάτω, το τελεζώ, τώρα να μου τα λεζώ στη. Να κάτω μανύρο, Fryma e shenjtë donte të tregonte se udha e shenjtores ende nuk ishte shfaqur, mbasi ende po qëndronte tabernakulli i parë, i cili është një shëmbulltyr për kohën e tanishme, dhe donte të tregonte se dhurata dhe flimet që jepeshin nuk mund të bëni të përsosur në ndërgjegje atë që kryen të shërbesën hyjnore, sepse kishte të bënte vetëm me ushqime, pije, larje të ndryshme. Urdërime mishi të importuara deri në kohën e ndryshimit. Por Krishti që erdhi si kryeprift i të mirave që do të vinë në të ardhmen, duke kaluar në për një tabernakull më të madh e më të përkryer, që s'është bërë me dorë, pra që nuk është e kësaj krijese. Hyri një herë për gjithmonë në shenjtore, jo me gjakun e cieve dhe të viçave, por me gjakun e vetë, dhe fitoj një shpëtim të amshuar, sepse në qofë se gjaku i demave dhe i cibe dhe hiri i një mëshqere, i spërkatëm bitë ndoturit, i shenjtëroj duke i pastruar në mish, aqë më shumë gjaku i Krishtit, i cili me antë frymës së shenjt, edhe a vetën e ti të papërlyer nga asnjë faj ndaj Perëndis, do të pastroj ndërgjegje tuaja nga veprat e vdekura për të shërbyer
Perëndisë i gjallë. Edo tërën mas lej, Këtu në thot, Oti, oso υπήρχε η πρώτη σκηνή, Άτσα εξιστόντε τέμπολ η πάρ, που ήταν ο τύπος, και είστε χία, δεν ήταν εφανερωμένη η οδός στα Άγια. Νουκ είστε σφάτσορ ρούγα πρνετε σέντατ. Δηλαδή δεν ήξερε κανείς πώς να πλησιάσει το Θεό στην πραγματικότητα. Δε με θέν, νουκ δίντε ασκρκούς, σε σί τι αφρόχει με το βορτέτ παρεντής. Δηλαδή, το καινούργιο δρόμο τώρα που μας χάραξε ο Χριστός και τον είχε αποφασίσει πριν γίνει ο κόσμος. Δε με θέν, τανί ρούγεν ερέ, και να τρεγόει ζώτη, και εκείστε μπέρ προ παρακρίμι του μπότες. Το πώς δηλαδή στο όνομα του Χριστού να πλησιάζομαι κατευθείαν τον Πατέρα, ήταν κρυφό αυτό. Δε με θέν, σε σύνα έμορτε κρύφτη τι αφρόχεμι άτιτ, και γένιστε ευσέχορ. Γι' αυτό θα πει ο Παύλος το μυστήριο το αποκεκριμένο προχρόνων αιωνίων. Δεν ήξερε κανείς πώς να πλησιάσει το Θεό. Προκατάρσου ή θότ, Απόστολοι Παλ, σε... Όχας, αδερφέ. Ναι. Δεν ήξεραν πώς να πλησιάσουν το Θεό, γιατί αυτό ήταν μυστήριο, ήταν κρυμμένο. Νογκίνησε και αφρόεσιν πραπερεντής, σε ψήχτε ευσέχουρ πιο. Όσο λοιπόν υπήρχε η πρώτη σκηνή, δεν μπορούσε να φανερωθεί αυτός ο δρόμος. Ατσκόσα είστε τσάντρα επάρ, ο σε ταμπερνάκουλου επάρ, είστε ευσέχορ και ρούγ. Τώρα όμως που πέθανε ο Χριστός και άνοιξε το δρόμο για να μπούμε στον ουρανό, Πορτανή και ο χαπ ρούγα, να αν τε κλείστε τα σκόιμ να τσιέλ, Φανέρωσε ο Θεός αυτό το δρόμο στους δούλους αυτού Αποστόλου και Προφήτας. Εσφάτσι περιντία κατ' ρούγ, απόστευε δε προφέτευε τα τι. Και μας λέει τώρα ότι ο Κύριος μας μπήκε σε μία μεγαλύτερη και τελειότερη σκηνή, αχειροποίητη, λέει στο 11. Δεν αθώ τεκ παραγράφη 19, σε κρίστη, χείρι, να νιε ταμπερνάκουλ, γιο το μπερμεντόρ. Και μπήκε με το δικό του το αίμα, όχι με αίμα τάβρων και μόσχων. Δε χείρι με τζάκουνε τι, δε γιο με τζάκουνε τσεύβε δε τε δέμαβε. Προσέχε το εδάφιο, απέκτησε αιώνια λύτρωση. Δε... Σε ποιο το λέει? Στο 12, στο τέλος του 12. Α, δε φυτόι νιε σπετίμ τε αμσούαρ. Δηλαδή, η σωτηρία που μας έκανε δεν είναι σωτηρία απλά να μπούμε στη γη Χανάν, είναι αιώνια. Δε με θέν σπετίμιν και να μπέρι, νουκ έσαι θείες τε νιμ νεβέντιν εκανάνιτ, ωραί σπετίμι προϊέτσιμ. Και λέει ότι εάν το αίμα των Ταύρων μπορούσε να συγχωρεί αμαρτίες. Δε θότ, σε να τσιόφτε σε τζάκου η ντέμαβε, μουν το φάλτε με κάτετ. Λέει στο 14, πόσο μάλλον το αίμα του Χριστού. Τότε κατρεμβδίετα άτσιμε σούμ τζάκου η Κρίστιτ. Που προσέφερε τον εαυτό του άμωμο στο Θεό, καθαρό δηλαδή. Αυτό είναι το πραγματικό αρνί. Και οφρόει δε την αιτήτε πάτε με τεκ παρεντία. Καθαρίζει τη συνείδησή μας από όλα τα παλιά έργα που κάναμε. Επαστρών, ντερτζέτζεν τον να τε τζίθα δε πρατεκτσία τσε μπένιμ. Και μπορούμε να πάμε τώρα κατευθείαν στο Θεό. Δε τα νη μούντε με το σχόιμ direct εκ παρεντία. Μόλις δηλαδή πούμε Χριστέ μου πλύνεμε με το αίμα σου, μπορεί να ανοίξει ο ουρανός και να πάμε κατευθείαν στον Πατέρα. Σα τσε θέμι ο Κρίστ με λάει με τζάκουν τέντ, χάπε τσίλ δε σχόιμ direct εκ άτι παρεντί. Στην ουσία αυτό το χώρισμα που μπήκε από τον Αδάμ που έδιωξε ο Θεός τον Αδάμ από κοντά του, Δε με θέν αιώ ντάριε και εντάω Αδάμιν να παρεντία και λαργόει Αδάμιν. Γιατί ο Αδάμ έκανε μια αμαρτία, αλλά μετά εμείς κάναμε πολύ περισσότερες. Και ψε Αδάμι εμπέρινι με κάτ, πορνέμε βον μπέμ σούμε τα επρογάει. Με το Χριστό τώρα, με το αίμα του Χριστού, μπορούμε να καθαρίσει η συνείδησή μας. Δηλαδή δεν έχουμε πια βάρος με τη συνείδησή μας, είμαστε ελεύθεροι. Tani me Krishtin jemi të lirë, nuk kemi më rëndes në ndërgjegjen tonë. Και για να μην σας, ταλαιπωρώ πολύ, διαβάστε λίγο ακόμα από το 23 μέχρι το τέλος,
για να το, να το κλείσουμε. Dhe që ta mbyllim tani do të lexojmë nga 23 deri në fund te kapitulli 9. Toni. Ishte pra nevojshme që format e gjërave qellore të pastroheshin me këto gjëra, por vetë gjërat qellore me prime më të mira se këto, sepse Krishti nuk hyri në një shenjtore të bërë me dorë, që është vetëm shëmbëllesa e asaj të vërtet, por në vetë qiellin për të darë tani për para Perëndisë për ne, dhe jo për të kushtuar si fli veten e vetë shumë herë, si kurse krye prifti që hynë një herë në vit në shenjtore me gjak që sështë si veti, sepse për ndryshe a i duhet të pëson dhe shumë herë që kurse u krijuar bota, por tani, vetëm një herë, në fund të shekullve, Krishti u shfaq për të prishur mëkatin me anë të flijimit të vetë vetes. Dhe, duke qenë se është saktuar që njerëzit të vdesin vetëm një herë dhe më pas vjen gjyqi, kështu edhe Krishti, pasi u dha vetëm një herë për të marrë mbi vete mëkatet e të shumëve, do të duket për së dyti pa mëkat për ata që e presin për shpëtim. Amin. Lipon, edhe më rëllio ti, i tipi tora të në puranion, pa në në thotë se gjerat qëllore, καθαριζόταν με το αίμα των δράγων. Λογικό. Οι τύποι των ουρανών, αδερφέ, είπες. Ναι, οι τύποι των επουρανίων, δηλαδή αυτά τα άγια που ήταν εδώ στη γη, τα επίγεια, καθαριζόταν και με επίγειες θυσίες. Δω με θέν θότ σε γέρα και ήσουν κατ' ούνε τόκ, παστρώσουν με γέρα και τόκ, με γιάκουν εντέμαδε δε τα τσιέμπερ. Αυτά όμως τα επουράνια τώρα, εκεί που είναι ο Χριστός μας, η αμαρτία μας που είναι αιώνια, δεν καθαρίζεται με, με μια απλή θυσία. Por, με κάτι τόνα τα νη, νουκ παστρώχουν με νη φλίμ το θιέστ. Χρειάζεται μια ανώτερη θυσία. Δούεται μη φλίμ μη μα να το. Και αυτή η θυσία είπαμε είναι του Ιησού Χριστού. Δεν θα είμαι σε κύριο φλίμ, είστε Ιησού Κλήφτη και ο φλίου. Γιατί λέει ο Χριστός δεν μπήκε σε χειροποίητα Άγια όπως έμπαιναν οι αρχιερείς. Σε θότ σε κρίχτη νου κύριν εσχετρόρε τε μπέρα με δόρ. Αλλά μπήκε μέσα στον ουρανό, εκεί δηλαδή που είναι ο θρόνος του Πατέρα. Ορ ο φούτ νε τσίελ, ατί έκου μέσα φρόνι η άτη πρεντή. Ναός είπαμε είναι εκεί που είναι παντοτινά ο Θεός. Τέμπου θάμ σε έστ ατί έκου μέσα πρεντία. Ο Χριστός μας λοιπόν τώρα πήγε στα δεξιά του Πατέρα κατευθείαν σε αυτόν τον ουρανό. Ανή Κρίστη σκόνε το διάχτα άτι να ατσίλ. Και εμφανίζεται ενώπιον του Θεού υπέρ μας, για μας δηλαδή. Δε παρατσίτε προ παράτι προ εντύ, δου κεντρομιτσούρ προ νέ. Καταλάβατε τώρα πώς πλησιάζουμε το Θεό. Εκοπτώα τα νη σε σία φρόχμη προ εντύς. Ο Χριστός μας δεν είναι στον ουρανό ακόμα σαν Θεός, σαν άνθρωπος είναι στον ουρανό. Ανή Κρίστη να τσιέλ, νουκ έστ σι παρεντή, ορ έστ σι νιερή ακόμα. Γι' αυτό λέει στον Τιμόθεο είναι ένας Θεός, ένας μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, άνθρωπος Χριστός Ιησούς. Προκέτρα σου εθώ τεκ Τιμόθεου, σε έστ νιε παρεντή, δε νιε ντερμίετες με μέστ τε παρεντής δε νιερίου, Κρίστη σι νιερή. Ο Κύριος μας δηλαδή, με την ανθρώπινη ιδιότητα που ήρθε στη γη και έγινε σαν και μας άνθρωπος, νίκησε. Τα νη Κρίστη μετράει τα νιερζόρια και έρθει και τον ετόκ. Και τώρα στέκεται στα δεξιά του Πατέρα που έχει το δικαίωμα αυτό. Τα νη σκόητε με τα διάχτα άτη και εκάχα κατά τον τρέιτ. Τα να αναμάρτητος σαν πρώτος που αναστήθηκε από τους νεκρούς. Ή πάμε κάτι δε σησί ή πάρει και οριντζάλ να τα βδέκορετ. Και κρατάει το χέρι του Θεού τώρα και το δικό μου του αμαρτωλού και μας ενώνει. Δε τα νη μπαντρώνε πρεντής. Δεν το ρεντί με τον Μεκατάρι, δεν αμπασχόν. Και μάλιστα λέει, δεν προσέφερε ο Κύριος μας ξένο αίμα όπως πρόσφεραν οι αρχιερείς στην εποχή εκείνη. Δεν μου το σύστηθω ότι σε Κρίστη νουκ οφρώει είναι τζακ τε χουάι, πορ οφρώει, σίκουρ μπαίνει το μεθαν πριφτρίν την αδιάτενε βιέτερ. Εδώ είναι το μυστήριο που είπαμε πριν στο 26 εδάφιο. Και το ως μυστέρι και θα μπακ προπάρατε εκ παραγράφην είστε τζάστη. Διότι έπρεπε πολλάκις να πάθει από καταβολής κόσμου. Σε δούχε το πεσόν τε σούμ χέρ προ πάρα σε τε κρύο εμπότα. Δηλαδή είχε πει ότι το σπέρμα της γυναίκας θα σου συντρίψει το κεφάλι, είχε πει στον διάβολο. Δε με θένε και στεθέν σε πασάρια γκρούας δε το τσοπτώ η κόκκινη και στεθέν διάλλητ. Αλλά δεν είχε συμβεί αυτό.
Por kjo nuk ishte ndodhur akoma. Τώρα λέει που, που γράφει ο Παύλος στα τέλη των αιώνων φανερώθηκε ο Χριστός. Tani në fund të shekujve, thot apostulli Paul, u shfaq Krishti για να σηκώσει την αμαρτία με τη θυσία του. Për ta prishur mëkatin me anë të flijimit të vetvetes së tij. Βλέπετε πώς καθαρίζεται τώρα ο άνθρωπος. E shikoni pra se si pastrohet tani njeriu. Γι' αυτό εμείς σήμερα δεν έχουμε ούτε ναούς. Për këtë arsye ne sot nuk kemi as tempuj. Ούτε ιερείς. As πριφτερίν. Ούτε άγια όπως έχουν οι ναοί των Ορθοδόξων και των Καθολικών. As të shenjtat brenda sikur se kanë kishat Ορθοδόξε dhe Katolike. Στο επόμενο θα δούμε ότι δεν έχουμε ούτε ψαλτοδούς, ούτε κιθάρες, θα τα δούμε αυτά στο επόμενο. Δε në mësimin e arshëm do të shohim se nuk kemi as psalmista dhe as kitare, vegla muzikore. Γιατί το πρόβλημα της αμαρτίας το έλυσε ο Χριστός. Σεψε προβλήμι είναι με κάτι τε ζήδη Κρίστη. Και μπορούμε στο όνομα του Χριστού, με τη θυσία του Χριστού, να ξαναπλησιάσουμε τον Πατέρα. Δε μούντεμι να έμαρ τε Κρίστη, με αντεφλήμι τε Κρίστη, τι αφρόχεμι άτιτ. Αυτό δηλαδή που χάθηκε με την αμαρτία του Αδάμ, μπορούμε να το βρούμε εμείς σήμερα στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αγιο πρα και χούμπι γκα Αδάμι, και σκέλι Αδάμι, μου τα γέμι σότ με αν το φλοιήμι το Κρίστιτ, και το πασχόμι με προεντήμ. Προσπάθησα με λίγα λόγια να δώσω να καταλάβουμε. Πρα με πάκ φιάλ ο Μοντόβα και του Ιάπ το κουπτόιμ. Ότι όλο το πρόβλημα από την αρχή μέχρι σήμερα ήταν η αμαρτία που έβαλε χώρισμα. Se i gjithë problemi nga fillimi deri në fund ishte mëkati që vendosi ndarjen. Για να πλησιάσει λοιπόν ο άνθρωπος στο Θεό υπήρξε πια μια διαδικασία. Që t'i αφρόχει pra njeriu Perëndis ishte një punë madhe. Έπρεπε να πληρωθεί η αμαρτία με μια θυσία. Duhet të paguhej mëkati me një flijim. Γι' αυτό υπήρχαν είπαμε θυσίες στην Παλαιά Διαθήκη. Për këtë arsye thamë se ekzistonin flijimet në Djatën e Vjetër. Μέχρι που ήρθε η πραγματική θυσία του Χριστού. Deri sa erdhi flijimi i vërtet i Krishtit, o pragmatikus ierejas, prifti i vërtet, ke mbërëme të anaplisiasme të Theo. Dhe tani mundemi t'i afrohemi Perëndis. Θα πούμε τώρα άλλα στο επόμενο. Πιστεύω λίγο πολύ δώσαμε την έννοια του πράγματος. Tani do t'i themi në mësimin e arshëm të tjera dhe besoj se pak a shumë e vam kuptimin e kësaj që thamë.